Οι εκλογές διεξήχθησαν, η κυβέρνηση συγκροτήθηκε και ένα από τα πλέον καυτά ζητήματα που θα αντιμετωπίσει η Αθήνα στο μέλλον θα είναι εκείνο που μπορεί και να προκαλέσει μείζωνα αντιπαράθεση εντός μάλιστα του κυβερνητικού σχήματος. Για λόγους προφανείς. Αφορά την ελληνική ΑΟΣ, τις κινήσεις της τουρκικής διπλωματίας, την κατάσταση στο Καστελόριζο, την τουρκική αμφισβήτηση της κυπριακής ΑΟΣ, την παρουσία του ερευνητικού σκάφους Μπαρμπαρός νότια της Αμοχώστου και όλα αυτά σε σχέση με το Κυπριακό και τις κινήσεις Λευκωσίας. Πρόκειται για ένα ζήτημα με παράπλευρες εξαρτήσεις και αλληλοεπιδράσεις που παραμένει παγωμένο λόγω εκλογών, άρα είναι ζήτημα εν εξελίξη. Μιλάμε με τον αποκαλούμενο και πνευματικό πατέρα της ελληνικής ΑΟΣ, έμπειρο πανεπιστημιακό, τον Θόδωρο Καριώτη. Ο κύριος Καριώτης μιλά με χάρτες και όχι επί χάρτου. Κυρίως μιλά για το ζήτημα Καστελόριζο, το οποίο η ελληνική κυβέρνηση, ή όποια ελληνική κυβέρνηση, κάποια στιγμή θα κληθεί να το διαχειριστεί με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο. Οι εκλογές ολοκληρώθηκαν, τα ψέματα τελείωσαν και τώρα, κύριε Καριώτη, μπορούμε πια να μιλήσουμε στα σοβαρά για τα θέματα ταμπού. Και μου έκανε εντύπωση ότι πριν λίγες μέρες, πολύ λίγα 24 ώρα πριν, έχετε αναρτήσει στην ιστοσελίδα του πολύ καλού συναδέλφου, του Μιχάλη του Ιγνατίου, ένα κείμενο, στο οποίο διαβάζω το εξής. Προκαλεί βαθιά θλίψη το γεγονός ότι διαβάζοντας τις προεκλογικές εξαγγελίες των πολιτικών κομμάτων στην Ελλάδα, μόνο η ναζιστική οργάνωση Χρυσή Αυγή και η ακροδεξιά ανεξάρτητοι Έλληνες αναφέρονται στο θέμα της ΑΟΣ. Εγώ θα έλεγα ευτυχώς. Γιατί σε αυτή την χώρα, όταν ένα πολύ σοβαρό θέμα το εντάσσεις μέσα σε μια προεκλογική εκστρατεία, το κομματικοποιείς και μετά, άντε να μαζεύεις τα αμάζευτα. Γιατί επιμένετε? Επιμένω υπό την έννοια ότι τα περισσότερα κόμματα στις εκλογές του 2012 είχαν στην ατζέντα τους την ΑΟΣ και ξαφνικά 2,5 χρόνια αργότερα την αφαιρούν από τις προεκλογικές τους δηλώσεις. Κάποιο λόγο θα έχουν? Το θεωρούσαν όλοι εθνικό θέμα. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κόστος. Μπερδεύει ο κόσμος ανακήρυξη με οριοθέτηση που είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Το θέμα μας σήμερα, λοιπόν, κύριε Καριώτη, εδώ και πάρα πολλά χρόνια ασχολείστε με την ΑΟΣ, με το δίκαιο της θάλασσας γενικότερα και με την ΑΟΣ ειδικότερα. Έχετε γράψει το βιβλίο «Η ΑΟΣ της Ελλάδας», αυτό το βιβλίο εδώ που έχω στα χέρια μου, με πρόλογο του Μιχάλη Ιγνατίου. Σωστά. Από ό,τι αντιλαμβάνομαι, είστε πολύ καλοί φίλοι με τον Μιχάλη τον Ιγνατίου. Πολύ στενή φίλοι. Διδάσκετε πολιτική οικονομία, αλλά επί της ουσίας ασχολείστε πλέον με αυτά τα ζητήματα. Έτσι, γενικότερη στρατηγική, θα έλεγα. Λοιπόν, μόλις 3 μέρες πριν από τις εκλογές, διάβασα στην Καθημερινή της Λευκωσίας, της Κύπρου δηλαδή, ότι ο κύριος Αναστασιάδης εγκαινιάζει ένα νέο δόγμα. Και το νέο δόγμα αυτό αφορά βεβαίως το μεγάλο ζήτημα που αντιμετωπίζει η Κύπρος, τη διαπραγμάτευση που κάνει με τις αντίπαλες πλευρές, Τουρκοκυπρίους και Τουρκία, για το θέμα της ΑΟΣ πάλι. Για το θέμα των υδρογοναθράκων, αλλά που σημαίνει ΑΟΣ. Ναι. Τι λέει το νέο δόγμα, Αναστασιάδη, το οποίο όντως λίγα 24 ώρα πριν τις ελληνικές εκλογές βγαίνει στον αέρα, είναι ότι εγώ θέλω περισσότερο έδαφος και θα σας δώσω μεγαλύτερη ποσόστοση σε φυσικό αέριο. Στους Τουρκοκυπρίους αυτό. Ναι, σημαίνει περισσότερα λεφτά έναντι περισσότερου εδάφους. Δώστε μου όλη τη Μόρφου, δώστε μου την περιοχή της Αμοχώστου, θα σας δώσω μεγαλύτερη ποσόστοση. Ναι. Να θυμίσω απλά για την κουβέντα ότι λίγο πριν τελειώσει η διαπραγμάτευση Χριστόφια-Ταλάτ, πριν από χρόνια βεβαίως, είχαν φτάσει σε ένα σημείο να αποδεχθούν ποσοστώσεις, χωρίς όμως μες στην παρένθεση να βάλουν τα νούμερα. Έμενε για αργότερα δηλαδή αυτή η ιστορία. Μάλιστα. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι ο ρεαλιστής κύριος Αναστασιάδης αντιμετωπίζει πλέον την τελευταία φάση της διαπραγμάτευσής του με τους Τουρκοκυπρίους για την επίλυση του Κυπριακού, βάζοντας στο τραπέζι το μεγάλο πυροβολικό, έτσι, το χοντρό του πυροβολικό. Τι είναι? Τα λεφτά. Ναι. Θα δώσω στους Τουρκοκυπρίους περισσότερα λεφτά, θα πάρω περισσότερο έδαφος. Για να αρχίσουμε λίγο την κουβέντα. Ξέρουμε ότι όλη η ιστορία αυτή ξεκίνησε με τον Μπαρμπαρός να γυρίζει γύρω-γύρω στις ΑΟΣ της Κύπρου, με διάφορα οικόπεδα και να κάνει έρευνες. Για πέστε μου. Το πρώτο που μπορώ να σας πω είναι ότι αν το Μπαρμπαρός πήγαινε να κάνει τέτοιες έρευνες στην ΑΟΣ του Ισραήλ, οι Ισραηλινοί θα το είχαν βυθίσει σε 6 ώρες. Και πολλές λέτε μάλλον. Και ίσως και λέω και πολλές ώρες. Όσο αφορά την ποσόστοση, θα ήθελα να σας πω ότι το δίκαιο της θάλασσας δεν προβλέπει τέτοια πράγματα. Οι θάλασσες, η υφαλοκρηπίδα, η ΑΟΣ, τα χωρικά ύδατα ανήκουν σε κράτη και όχι σε κοινότητες. Οι Τουρκοκύπροι ανήκουν σε αυτό το κράτος της Κύπρου. Ναι, επομένως δεν μπορεί να μοιραστεί σε κοινότητες.
θα πει θα δώσουμε στους Ελληνοκύπριους, στους Τουρκοκύπριους, στους Αρμένιες που είναι ζει και τα λοιπά. Ναι. Αυτό μπορεί να συμβεί και σε εμάς κάποια στιγμή στην Ελλάδα. Δηλαδή δεν μπορεί η τουρκική μειονότητα στη Θράκη ή κάποιοι άλλοι, Πομάκη, Βλάχοι, οτιδήποτε μπορεί να είναι αυτοί. Το δίκαιο της θάλασσας το ξεκαθαρίζει αυτό. Τα δικαιώματα είναι σε κράτη και όχι σε κοινότητες. Σωστά. Μπορεί να γίνει μια διαπραγμάτευση κάτω από το τραπέζι, βρε αδερφέ, ξέρω εγώ. Μα δεν είναι. Σας εξηγώ. Αυτή η ποσόστοση, και επειδή μου είπατε πρώτον διαφωνώ με την ποσόστοση και δεύτερον έχω άλλο ένα λόγο να διαφωνώ με την ποσόστοση, γιατί θα βρω τον πελά μου, τον φίλο μου τον κύριο Ιγνατίου, που είπατε ότι είμαστε πολύ φίλοι. Μάλιστα. Αντιλαμβάνομαι λοιπόν περίπου την θέση σας. Όμως υπάρχουν ορισμένα πράγματα τα οποία τον τελευταίο καιρό έγιναν. Στην πολιτική υπάρχουν πράγματα που λέγονται αλλά δεν γίνονται, έτσι, και πράγματα που γίνονται και δεν λέγονται ευτυχώς. Λοιπόν, φαίνεται πως έγιναν ορισμένα πράγματα. Έγινε καταρχήν η τριμερής Αιγύπτου, Ελλάδας και Κύπρου. Έγινε στο Κάιρο, ήταν οι αρχηγοί, όχι των κρατών, ήταν οι πρωθυπουργοί, εν πάση περιπτώσει, και οι υπουργοί εξωτερικών. Θαύμα. Μετά, αμέσως καπάκι, έγινε αυτή η συνάντηση τριμερής πάλι Ισραήλ, Ελλάδας, Κύπρου, σε επίπεδο Γενικών Γραμματέων των Υπουργείων. Όλη η ιστορία αυτή είχε να κάνει με τους υδρογονάνθρακες και την ΑΟΣ της Κύπρου. Πάρα πολύ. Απόλυτα σωστό. Σωστό. Αρχές Δεκεμβρίου, τέλη Νοεμβρίου, ο Ευάγγελος Βενιζέλος, εκείνη την εποχή υπουργός εξωτερικών, πηγαίνει στην Άγκυρα. Μένει 2 μέρες. Λίγα πράγματα μάθαμε για αυτές τις συζητήσεις. Αμέσως μετά, στις 6 Δεκεμβρίου του 2014, στην Αθήνα έρχεται ο Αχμέντ Νταβούτογλου. Στο μεταξύ, ο Αναστασιάδης, ο πρόεδρος της Κύπρου, έχει μεταβεί στις ΗΠΑ για μια εγχείρηση καρδιάς. Όλο αυτόν τον καιρό, βόλτες κάνει τον Μπαρμπαρός γύρω-γύρω από τα οικόπεδα του Νότου, έτσι, νότια-ανατολικά της Κύπρου. Όλες αυτές οι συναντήσεις με την Αίγυπτο, με το Ισραήλ κτλ. Έγιναν για να δημιουργηθεί ένα περιβάλλον. Πηγαίνει ο Ευάγγελος Βενιζέλος στην Άγκυρα, συζητεί επί του περιβάλλοντος με τον Αχμέντ Νταβούτογλου και αμέσως καπάκι αυτός έρχεται στην Αθήνα. Όταν τελειώνει η συνάντηση με τον Νταβούτογλου, οι Έλληνες δημοσιογράφοι και οι Τούρκοι δημοσιογράφοι, με τα briefing τα οποία τους κάνουν, έχουν διαφορετικές προσεγγίσεις. Άλλα λένε στους Έλληνες, άλλα λένε στους Τούρκους. Οι Τούρκοι βγάζουν λοιπόν την είδηση ότι υπάρχει μια συμφωνία κάτω από το τραπέζι. Να βρουν μια λύση. Ακρατιώνται τα προσχήματα βεβαίως, ώστε και ο Μπαρμπαρός να φύγει και να ξεκλειδώσει η συζήτηση για την επίλυση του Κυπριακού που ήταν κλειδωμένη λόγω του Μπαρμπαρός. Εκείνη την ώρα τελειώνουν με τον Νταβούτογλου, μεταξύ παίρνουν τηλέφωνο και τον Αναστασιάδη που είναι στο κρεβάτι του πόνου στο νοσοκομείο στην Αμερική και συνεννοούνται μεταξύ τους. Άρα υπάρχει διαβούλευση. Και έρχεται ο Αναστασιάδης τώρα μας λέει: παιδιά, προσπαθώ να το ξεκλειδώσω. Βλέπετε καμιά προοπτική σε όλη αυτή τη διαδικασία? Δεν νομίζω, διότι βασικά οτιδήποτε συζήτηση κάνουμε με τους Τούρκους, οι Τούρκοι δεν ενδιαφέρονται να λυθεί η ελληνοτουρκική διαφορά στο Αιγαίο. Δηλαδή, εάν ζητούν το μισό Αιγαίο. Αν τους το δώσετε, το πούνε εντάξει να σας δώσουμε το μισό Αιγαίο και τελειώσαμε με εσάς. Άντε να υπογράψουμε, τελειώνουμε. Τα πάντα. Αν λοιπόν όμως υπογράψουμε με εσάς, οι Τούρκοι δεν θα το δεχτούν και θα πούνε: κύριοι, εμάς δεν μας συμφέρει να λυθεί η ελληνοτουρκική διαφορά. Έχουμε ένα πολιτικό, στρατιωτικό μέρος, ο λαός που σας στερούμε μόνιμα εχθρούς. Επιπλέον, αν δεν μας έχετε εχθρούς εμείς, εσείς θα μεγαλουργήσετε. Εγώ μαθαίνω, κύριε Καριώτη, δεν είναι στις προτεραιότητες της τουρκικής διπλωματίας αυτή τη στιγμή η Ελλάδα. Είναι και 10η και 11η, έτσι. Κοιτάξτε όμως, δεν πρέπει να είναι ούτε και σε εμάς. Διότι άλλο ανακήρυξη και άλλο οριοθέτηση. Μία τελευταία έκθεση, μυστική έκθεση της CIA που την αναφέρω στο βιβλίο, λέει ξεκάθαρα: υπάρχουν ελάχιστοι υδρογονάνθρακες στο Αιγαίο. Μετά είναι στο Ιόνιο και μετά νότια της Κρήτης. Επομένως, εκείνο το φιλέτο δηλαδή. Εκεί δηλαδή με Αίγυπτο και με Λιβύη. Εκεί που συνορεύουν οι ΑΟΣ δηλαδή. Εκεί που συνορεύουν οι ΑΟΣ. Επομένως, δεν χρειάζεται, εφόσον δεν επιθυμούν αυτοί και φωνάζουν συνεχώς, να τα βρούμε μαζί τους. Διότι είναι ελάχιστοι υδρογονάνθρακες στο Αιγαίο. Εγώ θέλω να καταλάβει ο κόσμος, ακούγοντάς μας σήμερα, τι σημαίνει ΑΟΣ. Γιατί έχω την αίσθηση ότι αυτά τα τρία γραμματάκια μπορεί να τα λέμε πάρα πολύ συχνά, αλλά επί της ουσίας, επί του χάρτου. Και δεν κάνουμε ασκήσεις επί χάρτου, εδώ μιλάμε για πραγματικότητα. Είναι κάτι το άλλο. Θα ήθελα λοιπόν να αρχίσουμε να βλέπουμε σιγά σιγά το τι σημαίνει αυτή η ΑΟΣ, τι σημαίνει η δική μας, τι σημαίνει η θεωρητική της Τουρκίας, τι σημαίνει η θεωρητική ή υπάρχουσα, η φυστάμενη της Κύπρου κτλ. Για να καταλάβουμε λίγο τι συμβαίνει. Θα παρακαλούσα λοιπόν τον κοντρόλ να αρχίσουμε να παίζουμε τους χάρτες, πρώτα τον πρώτο χάρτη και στη συνέχεια με τη σειρά, για να μπορείτε να μας εξηγήσετε λίγο. Εδώ λοιπόν βλέπουμε
την θεωρητική ελληνική ΑΟΣ. Αυτό είναι Εξηγήστε μας. Κοιτάξτε, αυτό αξίζει που το λέτε έτσι, γιατί κανείς δεν καταλαβαίνει ότι αυτή είναι η θεωρητική ΑΟΣ της Ελλάδας. Δηλαδή, αυτός ο χάρτης, παρόλο ότι εγώ τον παρουσίασα πριν πολλά χρόνια για πρώτη φορά στην Ελλάδα, δεν είναι δικός μου χάρτης. Είναι χάρτες από γεωγράφους της Αμερικής. Μάλιστα. Που τους λέτε, φτιάχτε μου ένα χάρτη με βάση τη μέση γραμμή. Το δίκαιο της θάλασσας λοιπόν είπε ότι τα νησιά έχουν τα ίδια δικαιώματα που έχει η ηπειρωτική χώρα. Και μάλιστα θα έχουμε παραδείγματα αργότερα να το δούμε αυτό. Βεβαίως. Και έτσι τα νησιά τα δικά μας έχουν αποκλειστική οικονομική ζώνη. Πάμε στο δεύτερο χάρτη να δούμε. Και αυτός επίσης θεωρητικός της Τουρκίας. Στο Αιγαίο και στη Μεσόγειο αυτή είναι η ΑΟΣ της Τουρκίας με βάση το δίκαιο της θάλασσας όταν μιλάμε για μέση γραμμή. Οι Τούρκοι βέβαια παραπονιούνται και λένε ότι τα νησιά μας δεν έχουν τα ίδια δικαιώματα. Να προχωρήσουμε λοιπόν τους χάρτες με αυτή τη σειρά και να δούμε τον επόμενο εδώ που είναι... Βλέπετε την ΑΟΣ, τη θεωρητική αλλά και πρακτικά σωστή μέχρι ενός ορίου στη Μαύρη Θάλασσα, διότι η τότε Σοβιετική... Της Τουρκίας πάντα, ναι. Της Τουρκίας, ναι. Τα μπλε, η τότε Σοβιετική Ένωση ήθελε να οριοθετήσει ΑΟΣ στη Μαύρη Θάλασσα. Και επέβαλε στους Τούρκους να φτιάξουν ΑΟΣ για να οριοθετηθεί. Και αυτοί, οι μη παράνομα, κάνανε μια τμηματική ανακήρυξη ΑΟΣ. Μόνο στη Μαύρη Θάλασσα. Και να μετά όμως ότι και η Βουλγαρία ήθελε να την υιοθετήσει. Σωστά. Θυμάστε τον πόλεμο του Καλκανιού που λέγαμε. Μπράβο, τότε, μπράβο. Αλλά αυτό όμως είναι ένας χάρτης στη Μαύρη Θάλασσα με βάση τη μέση γραμμή, που είναι ανάθεμα για τους Τούρκους. Οπότε δεν μπορείς να έχεις στη Μαύρη Θάλασσα την θεωρία της μέσης γραμμής και σε άλλες όχι μόνο θεωρία, μα τους το επέβαλαν, γιατί λένε το Αιγαίο δεν μπορεί να έχει μέση γραμμή γιατί είναι ημίκλειστη θάλασσα. Η Μαύρη Θάλασσα είναι πιο ημίκλειστη. Για να προχωρήσουμε λίγο παρακάτω, να δούμε, να πάμε λίγο προς τα νοτιοανατολικά. Εδώ λοιπόν έχουμε την Κύπρο. Αυτή όμως ήταν η αρχική θεωρητική και αυτή της Κύπρου. Διότι η Κύπρος συνορεύει με 6 κράτη. Έχει κάνει οριοθέτηση με την Αίγυπτο, με το Ισραήλ και με το Λίβανο. Το Λίβανο δεν έχει επισημοποιηθεί. Έχει μετά με Συρία, Τουρκία και Ελλάδα. Επομένως, αυτός ο χάρτης είναι ο χάρτης που έφτιαξε ο Τάσος Παπαδόπουλος το 2004. Συγγνώμη, δεν έφτιαξε χάρτη, είπε φτιάχνουμε ΑΟΣ. Το ίδιο θα κάνουμε και εμείς. Τον πρώτο χάρτη που σας έδειξα δεν οριοθετείς, δεν στέλνεις γεωγραφικές συντεταγμένες. Ανακηρύσεις. Όταν ανακηρύσεις, δεν στέλνεις. Αυτός ο χάρτης δεν υπάρχει. Να εξηγήσουμε αυτό στον κόσμο. Αυτή είναι η διαδικασία, έτσι. Αυτή είναι η διαδικασία. Ανακηρύσεις ΑΟΣ και στη συνέχεια την οριοθετήσεις με τους γείτονες. Θα δείτε ότι το προεδρικό, ο νόμος του κράτους στην Κύπρο το 2004 λέει ότι ανακηρύσουμε ΑΟΣ. Δεν υπάρχει τέτοιος χάρτης. Αυτός είναι ο χάρτης, ο θεωρητικός, που εάν πήγαινε με βάση τη μέση γραμμή έτσι θα είναι. Να πάμε στον επόμενο χάρτη. Από τη μισή πλευρά βέβαια υπάρχει. Γιατί έχει οριοθετηθεί. Να πάμε στον επόμενο χάρτη, ο οποίος έχει επίσης ενδιαφέρον. Εδώ λοιπόν τι βλέπουμε. Αυτό βλέπουμε την αξία του Καστελόριζου. Που είναι... Γι' αυτό σας έφερα εδώ. Γιατί αυτό πρέπει να το συζητήσουμε. Διάβασα και στο άρθρο σας, εδώ που αναρτήσατε στην ιστοσελίδα του Μιχάλη του Ιγνατίου, αλλά και από τις κουβέντες τις οποίες κατά καιρούς έχουν γίνει, ότι όλο το φιλέτο, όλο το μυστικό μιας οριοθέτησης της ελληνικής ΑΟΣ σε σχέση πάντοτε με την Τουρκία, αλλά και με τις άλλες γειτονικές χώρες που πρέπει να οριοθετήσουμε, Αίγυπτο, Λιβύη, Κύπρο, ότι όλο το φιλέτο είναι το Καστελόριζο. Γιατί? Θέλω να μας το εξηγήσετε καλά, να το καταλάβει ο κόσμος. Διότι το δίκαιο της θάλασσας λέει τα νησιά, κατοικήσιμα νησιά, ανεξάρτητα από πόσο μεγάλα είναι, έχουν τα ίδια δικαιώματα με οποιοδήποτε άλλο μέρος. Επομένως, αυτή τη στιγμή, αυτή η γραμμή που βλέπετε που πάει σαν ένα τρίγωνο απάνω, η άσπρη, στη γωνία εκεί, δείχνει την αξία του Καστελόριζου. Εδώ μιλάμε για ένα τρίγωνο. Χωρίς το Καστελόριζο και τη Στρογγύλη δεν έχουμε θαλάσσια σύνορα με την Κύπρο. Γι' αυτό σας λέω, εδώ έχουμε ένα τρίγωνο των Βερμούδων στην καρδιά της Ανατολικής Μεσογείου. Μάλιστα. Δηλαδή έχουμε Καστελόριζο, Κάρπαθος, Στρογγύλη. Εδώ και η Κάσος λίγο παρακάτω. Λοιπόν, η Κάσος, εντάξει, μετράει. Την αριστερή μεριά. Έχουμε λοιπόν εκεί ένα τρίγωνο των Βερμούδων, το οποίο είναι εξαιρετικά σημαντικό. Έτσι και φύγει το Καστελόριζο, τι πρόκειται να γίνει? Έτσι και φύγει, δεν έχουμε θαλάσσια σύνορα με την Κύπρο και έχει θαλάσσια σύνορα η Τουρκία με την Αίγυπτο. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι το θέμα Καστελόριζο
Το ξέρουν και οι Τούρκοι πάρα πολύ καλά γιατί το έχουν μελετήσει. Το ξέρουμε και εμείς πάρα πολύ καλά γιατί το έχουμε μελετήσει. Το ξέρουν και όλοι οι άλλοι partners γιατί το έχουν μελετήσει. Το ξέρουν και οι εταιρείες και οι partners. Ξέρετε όμως ότι, και δεν θέλω να περηφανευτώ γι' αυτό, εγώ ανέφερα την αξία του Καστελόριζου πριν πολλά χρόνια και την είχαν όλοι ξεχάσει. Οι συνομιλίες της Ελλάδας με την Τουρκία τους είχε παγιδεύσει η Τουρκία. Όλες οι συζητήσεις τα τελευταία 25 χρόνια ήσαν για το Αιγαίο. Θεωρούσαν το Καστελόριζο είναι Ανατολική Μεσόγειος και δεν υπήρξε ποτέ και σε μεγάλο ποσοστό για είναι για το Αιγαίο. Ναι, δεν καταλάβατε. Αδιαφορούσαν επίτηδες επειδή ξέρουν την αξία του Καστελόριζου. Θέλω να βλέπουμε τον ίδιο χάρτη και να το βλέπουμε και λίγο μεγαλύτερο για να καταλαβαίνει ο κόσμος γιατί μιλάμε. Ναι. Και να σας ρωτήσω το εξής. Κύριε Καριώτη, έχετε ασκείτε κριτική και μάλιστα σε έντονο ύφος για τον τρόπο με τον οποίο μέχρι στιγμής διαχρονικά έχουν συνεχιστεί και σε ένα μεγάλο σημείο, σε ένα μεγάλο τμήμα τους έχουν και ολοκληρωθεί οι συζητήσεις under the table, αυτές που ονομάζουμε κάτω το τραπέζι. Μάλιστα. Οι οποίες διεξάγονται με το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών εδώ και πάρα πολύ καιρό. Μάλιστα. Σε επίπεδο γενικών γραμματέων ή ειδικών. Σωστό. Της ελληνικής πλευράς ηγείται ο κύριος Αποστολίδης, βετεράνος της ελληνικής διπλωματίας. Μάλιστα. Και επί αρκετό καιρό, επί πρωθυπουργίας Σιμίτη, ο διοικητής της Ελληνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών. Ακούγεται λίγο παράξενο, αλλά δεν είναι παράξενο. Ναι. Λοιπόν, λέτε λοιπόν ότι ο κύριος Αποστολίδης για ένα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, διαχρονικά, είχε μια εντολή. Τη λέξη ΑΟΣ, ή μάλλον τα τρία αυτά γραμματάκια, Α, Ω, Ζ, δεν τα συζητάμε με τους Τούρκους, διότι οι Τούρκοι δεν το θέλουν, είναι επιθυμία της Τουρκίας και εμείς εκτελούμε την εντολή της Τουρκίας. Δεν συζητάμε ΑΟΣ μαζί τους γιατί δεν το επιθυμούν. Ναι, αυτό συνεχίζεται. Όχι. Μέχρι το 2013 που ο σημερινός Υπουργός Εξωτερικών Ευάγγελος Βενιζέλος έδωσε εντολή στον κύριο Αποστολίδη να αρχίσει να συζητάει για ΑΟΣ. Μάλιστα. Πήγε λοιπόν ο Αποστολίδης κάποια στιγμή, ήρθαν οι Τούρκοι εδώ, ή πήγε ο Αποστολίδης στην Άγκυρα κτλ. Και λέει, εκφέρει την λέξη ΑΟΣ. Μάλιστα. Τι γίνεται από εκεί πέρα? Από εκεί και πέρα υποτίθεται πρέπει να συνεχιστούν αυτές οι συνομιλίες και να περιλαμβάνει και την ΑΟΣ. Θέλω να καταλάβω το εξής, γιατί το θέλει και ο κόσμος να καταλάβει. Το εμπόδιό μας είναι ότι η ελληνική πλευρά έχει θέσει ως μοναδικό ζήτημα με τους Τούρκους την υφαλοκρηπίδα και όχι την ΑΟΣ. Είναι γιατί οι Τούρκοι έχουν θέσει ότι το μοναδικό ζήτημα μεταξύ ημών και ημών είναι η υφαλοκρηπίδα και όχι η ΑΟΣ. Ποιο είναι το ζήτημα το οποίο κάνει ταμπού αυτή τη λέξη? Ταμπού είναι η ΑΟΣ, διότι όταν δημιουργήθηκε η ΑΟΣ, αυτός ήταν, ξέρετε, το 1982 που ψηφίστηκε αυτό το Σύνταγμα των Ωκεανών, η Τουρκία δεν ψήφισε το δίκαιο θάλασσας λόγω ΑΟΣ. Και ο κύριος λόγος που δεν ψήφισε το δίκαιο θάλασσας λόγω ΑΟΣ δεν ήταν οι υδρογονάνθρακες, αλλά η αλία. Διότι αυτοί κυριαρχούν, δεν έχουμε πολλά ψάρια και η Μεσόγειος μισοπεθαίνει. Αλλά αυτοί θεωρούν ότι είναι σημαντικό να ψαρεύουν. Να φτιάξουμε στα πετρέλαια. Δηλαδή. Ναι, στα πετρέλαια σας λέω, το ξέρουν ίσως και αυτοί, ότι δεν έχουμε πολλούς υδρογονάνθρακες στο Αιγαίο. Ερώτημα λοιπόν. Φτάσαμε σε ένα σημείο να αρχίσουμε τουλάχιστον να εκφέρουμε το αρτικόλεξο αυτό που λέγεται ΑΟΣ. Μάλιστα. Και να το συζητάμε έστω επιφανειακά. Ναι. Επιμένω. Μετά την ιστορία του Μπαρμπαρό στην Κύπρο, όπου τα πράγματα επισημοποιήθηκαν κατά κάποιο τρόπο, έρχεται η Τουρκία και σου λέει: Κύριε, εγώ δεν αναγνωρίζω αυτό το οποίο έχει κάνει. Τα οικόπεδά σου τα οποία έχει νοικιάσει από εδώ και από εκεί στις διάφορες εταιρείες, την Όμπιλη κτλ. Δεν ισχύουν. Εγώ έρχομαι και κάνω τις δικές μου έρευνες. Μάλιστα γιατί έτσι. Μάλιστα. Αμέσως λοιπόν γίνεται πραγματικότητα ένα θέμα ταμπού που λέγεται ΑΟΣ. Βεβαίως όχι το ελληνικό, αλλά η κυπριακή. Δύο πράγμα είναι. Λοιπόν, και εκεί αρχίζουν οι διάφορες κουβέντες. Θα στείλουμε εμείς ένα υποβρύχιο, στέλνουν αυτοί μια φρεγάτα, θα στείλουμε και εμείς μια φρεγάτα, θα στείλουμε δύο υποβρύχια και δεν συμμαζεύεται. Ρωτάω. Επειδή άκουσα τον κύριο Τσίπρα προεκλογικά, σε μια ερώτηση που του έκανε ο κύριος Νίκος Χατζηνικολάου, ο συνάδελφος, και είπε, ναι, για την ΑΟΣ χρειάζονται όμως δύο για να χορέψουν ταγκό. Και η αλήθεια είναι ότι για να χορέψει ταγκό χρειάζεσαι δύο. Φαντάζομαι ότι μια συμφωνία κυρίων, gentleman's agreement, έτσι, μεταξύ Τουρκίας και Ελλάδας και Τουρκίας, για την οριοθέτηση μιας ΑΟΣ μετά την ανακήρυξη, συμφωνώ, θα πρέπει να υπάρξει μια κουβέντα και πρέπει και οι δύο να θέλουν να χορέψουν. Διαρωτώ με και λέω, μέχρι τώρα τα ψάξαμε όλα. Θέλω να σας θυμίσω το εξής. Πριν πολλά χρόνια, πολλοί δεν το θυμούνται από αυτούς που μας ακούνε.
μαζεύτηκαν στην Μαδρίτη ο κύριος Σιμίτης με τον κύριο Ντεμιρέλ, πρωθυπουργοί τότε. Στη Μαδρίτη. Και υπέγραψαν ένα κείμενο. Σε αυτό το κείμενο, ο κύριος Σιμίτης και ο κύριος Ντεμιρέλ, πρωθυπουργοί των χωρών τους, παραδέχτηκαν ότι και οι δύο χώρες έχουν στρατηγικά συμφέροντα. Σε αυτό που λέμε Αιγαίο, άρα στην περιοχή αυτή. Από εκεί και πέρα και οι δύο έχουμε δεσμευθεί ότι κάτσε, φίλε, όταν έχουμε και οι δύο στρατηγικά συμφέροντα, ο ένας προσπαθεί να σεβαστεί τα στρατηγικά συμφέροντα του άλλου. Και εκεί κάπου βγαίνει η μέση λύση. Βγαίνει κουβέντα δηλαδή και μετά την κουβέντα καταλήγουμε σε μια μέση λύση. Εσείς βλέπετε να γίνεται κάτι τέτοιο? Δεν νομίζω, γιατί οι Τούρκοι συνεχίζουν να απαιτούν περισσότερα από ό,τι θεωρητικά θα μπορούσαν να πάρουν, και σας εξηγώ ότι αυτό που λέει ο κύριος Τσίπρας με τον τρόπο που το είπε είναι λανθασμένο. Θέλει δηλαδή να κάνει οριοθέτηση με την Τουρκία και δεν καταλαβαίνω ότι πρώτα πρέπει να ανακηρύξουμε. Αν δεν υφίσταται η ΑΟΣ, δεν μπορεί να οριοθετήσεις. Εμείς χρειάζεται να κάνουμε 6 οριοθετήσεις. Με την Αλβανία, με την Ιταλία, με τη Λιβύη, την Αίγυπτο, την Κύπρο και την Τουρκία. Αλλά για να κάνουμε αυτές τις οριοθετήσεις πρέπει πρώτα να ανακηρύξουμε ΑΟΣ. Όταν ανακηρύξουμε ΑΟΣ. Με την Αλβανία το πήγαμε διαφορετικά λίγο, έτσι. Όχι, κοιτάξτε. Κάναμε τη συμφωνία τη διμερή. Αλλά τι κάναμε? Επειδή δεν είχαμε οριοθετήσει ΑΟΣ, λέμε οριοθέτηση θαλασσίων ζωνών. Μάλιστα. Επομένως, το θέμα της ανακήρυξης. Το 2004 ο Τάσος Παπαδόπουλος ανακήρυξε ΑΟΣ. Αυτή την θεωρητική ΑΟΣ. Εμείς όταν την ανακηρύξουμε την ΑΟΣ, δεν θα βγάλουμε το χάρτη του Καριώτη και να πούμε αυτό είναι η ΑΟΣ. Μάλιστα. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Και μετά αρχίζουμε να οριοθετούμε. Και επειδή λένε οι Αμερικανοί ότι τα πετρέλαια είναι λίγα στο Αιγαίο, δεν χρειάζεται να τα βρούμε με την Τουρκία. Παρόλο ότι για να τα βρούμε με την Τουρκία ακολουθούμε, και αυτό είπε ο κύριος Αποστολίδης, ακολουθούμε τις εντολές των Αμερικανών. Οι Αμερικανοί μας λένε από την εποχή του Ανδρέα Παπανδρέου, δεν θα κάνετε μονομερή ανακήρυξη αν δεν τα βρείτε με τους Τούρκους. Η συμπεριφορά των Αμερικανών είναι της Τουρκίας έχει αλλάξει όμως κατά τη διάρκεια αυτών των ετών και των δεκαετιών. Για μας δεν έχει αλλάξει. Σας είπα, το λέει ο κύριος Αποστολίδης πρόσφατα. Κύριε Καριώτη, οι σχέσεις Αμερικής με την Άγκυρα, οι πρόσφατες τουλάχιστον σχέσεις, δεν είναι στο καλύτερο εδώ. Δεν αμφιβάλλω. Και παρόλο που δεν είναι στο καλύτερο, στις ελληνοτουρκικές σχέσεις παραμένουν φιλότουρκοι παρά φιλέλληνες. Γι' αυτό εξηγείται και μία, θα έλεγα, επιδείνωση των σχέσεων μεταξύ Λευκωσίας και Ουάσιγκτον τους τελευταίους 2 μήνες. Είναι έντονο αυτό, το παρατηρεί σε με όλους τους διπλωμάτες, τους Κυπρίους κτλ. Το παρατηρώ διότι υποθέτω έχει κάποια διαφορετική στάση ο κύριος Αναστασιάδης, ο οποίος θεωρητικά πάντοτε ήταν άνθρωπος των Αμερικανών. Και μου κάνει εντύπωση ότι οι Αμερικανοί δυσανασχετούν τώρα με τον κύριο Αναστασιάδη. Γιατί μην ξεχνάτε ότι τίποτα δεν πρέπει να ξεκινήσει. Είναι πολύ πολύ βαριά παρανομία δίκαιου θάλασσας τον Μπαρμπαρός να βρίσκεται εκεί. Εάν δεν φύγει τον Μπαρμπαρός, δεν πρέπει να υπάρξει καμιά κουβέντα με την Τουρκία. Εγώ εξακολουθώ και λέω ότι οι Κύπροι, σε αντίθεση με τους καλαμαράδες, εμάς δηλαδή, τους Ελλαδίτες, έχουν μια εμπορική δεινότητα πολύ καλύτερη από εμάς. Αμφιβόλως. Οι Κύπροι πάντοτε χτυπάνε στο ψαχνό. Ποιος είναι ο αντίπαλος? Ο κύριος Καριώτης. Τι θέλει ο κύριος Καριώτης? Αυτά. Πόσο κάνει, πόσο ζυγίζει, σε χρυσό, τόσο. Τα έχουμε να το δώσουμε. Δώσ' το να τελειώνουμε. Έχω την αίσθηση λοιπόν, χοντρά τα λέω και ας μην παρεξηγηθώ. Λέω λοιπόν, ο κύριος Αναστασιάδης ανακαλύπτει ποιο είναι το ευάλωτο σημείο των Τουρκοκυπρίων. Οι Τουρκοκύπροι δεν τα πάνε και τόσο καλά με την Άγκυρα, το ξέρουμε όλοι. Θα ήθελαν να έχουν το κεφαλάκι τους ήσυχο. Και αν είναι δυνατόν να μην έχουν και τουρκικό στρατό εκεί πέρα, ας έχουν τη δική τους αστυνομία, θα είναι μια χαρά. Η Άγκυρα βεβαίως δεν συμφωνεί με όλα αυτά. Λέει λοιπόν στους Τουρκοκυπρίους, ποιο είναι το ευαίσθητό σας σημείο? Τα λεφτά. Τι θέλετε? Περισσότερα λεφτά. Μάλιστα. Εγώ θα έχω περισσότερα λεφτά από τους υδρογονάνθρακες. Μήπως λοιπόν αυτή η συνεννόηση, η ενδοκυπριακή, λύσει από μόνο της το ζήτημα πολιτικά, χωρίς να φτάσουμε σε άκρα? Μου λέτε παρανομία του Μπαρμπαρός. Δεν πρέπει να δώσουμε και ένα πρόσχημα γιατί να φύγει ο Μπαρμπαρός? Του λέει ο Αναστασιάδης, παιδιά, θα φύγει τον Μπαρμπαρός, εσείς θα πείτε πήρατε περισσότερα λεφτά και εγώ θα πω ότι πήρα περισσότερο έδαφος. Δεν είμαστε ικανοποιημένοι και οι δύο? Σας εξηγώ. Αυτό δεν επιτρέπεται στο δίκαιο της θάλασσας. Ναι. Δηλαδή, νομικά. Δεν είναι, και νομικά αλλά και πολιτικά δεν μπορείς να δώσεις ένα ποσοστό, διότι ουσιαστικά μπορεί να τους δώσει και πιο πολύ. Είναι πιο φτωχοί και υπάρχει ένας ορειτός πλούτος που θα βγάλει δισεκατομμύρια στην Κύπρο και μπορεί να τα μοιραστούν, γιατί δεν θα μοιραστούν οι Ελληνοκύπροι και οι Τουρκοκύπροι. Πάει σε όλους τους κατοίκους της Κύπρου ο πλούτος αυτός. Και μπορούν να τους πούνε ότι θα σας δώσουμε και περισσότερα, όταν όμως υπάρχει συμφωνία. Όχι να υπάρχει συμφωνία για τον ορειτό πλούτο πριν γίνει κανένα. Να δούμε λίγο περισσότερους τους χάρτες για να πάρουμε και μια ματιά. Θυμάστε ότι έχουμε και χάρτες που δείχνουν τι έχουν γίνει σε άλλα μέρη του κόσμου. Λοιπόν, εδώ είναι ο παράνομος τουρκικός χάρτης,
που δείχνει το Καστελόζ να έχει μόνο 6 μίλια ΑΟΣ. Οπότε λέμε ξεκάθαρα την ΑΟΣ της Αιγύπτου να συνορεύει με την ΑΟΣ της Τουρκίας. Μια τεράστια διαφορά. Αν βάλουν το χάρτη πάλι. Νομίζω πως αμέσως μετά έχουμε το συγκριτικό χάρτη των δύο. Αυτός είναι ενδιαφέρον επόμενος. Ο επόμενος χάρτης λοιπόν, να βάλουμε, να δούμε. Εδώ συγκρίνονται τα δύο. Διαφορά τώρα τους δύο χάρτες. Λοιπόν, πώς είναι. Αυτός δεν είναι ο δικός μας χάρτης. Δεν είναι ο δικός μας χάρτης. Είναι ο θεωρητικός δίκαιο θάλασσος με βάση τη μέση γραμμή. Αυτοί λένε ότι δεν έχουν δικαιώματα τα νησιά ΑΟΣ και έτσι δίνουν ελάχιστα. Και σχεδόν λίγο. Οπότε εμείς συνορεύουμε και μάλιστα σε μακρά γραμμή με την ΑΟΣ της Αιγύπτου και βεβαίως και της Λιβύης. Ναι, σαφέστατα. Αλλά υπάρχει μια τεράστια έκταση που εκεί υπάρχουν και υδρογονάνθρακες και θα το δούμε στους επόμενους χάρτες. Βλέπετε τα τεράστια θαλάσσια σύνορα που έχει η Τουρκία με την Αίγυπτο. Και εκεί ανάμεσα στο Καστελόζιο, Κύπρο και Κρήτη υπάρχουν αρκετοί υδρογονάνθρακες. Να πάμε στον επόμενο χάρτη παρακαλώ. Λοιπόν, εδώ θα μας εξηγήσετε πολύ καλά. Τι συμβαίνει, τι είναι αυτό. Κοιτάξτε, ένα από τα κράτη που δεν ψήφισαν δίκαιο θάλασσα το 1982 ήταν η Βενεζουέλα, που είχε το ίδιο πρόβλημα με την Τουρκία. Έχει νησιά μπροστά της που δεν της ανήκουν. Μάλιστα. Και... Να βλέπουμε, επειδή είναι μικρός ο χάρτης, να το βλέπουμε συνέχεια για να καταλάβει ο κόσμος. Λοιπόν, νότια έχουμε τη Βενεζουέλα και το αρχιπέλαγος μπροστά. Και έχουμε αυτό το αρχιπέλαγος μπροστά. Και όλα αυτά τα νησιά ανήκουν σε, ιδιαίτερα αυτά είναι κρατήδια. Ένα Πορτορίκο που είναι της απικίας της Αμερικής και Μπαρμπέιντος, Μαρτινίκη και τα λοιπά. Όλα αυτά λοιπόν έχουν το δίκαιο θάλασσα, εσείς έχετε ΑΟΣ. Ξαφνικά λοιπόν βλέπετε απάνω δεξιά πώς θα ήταν η ΑΟΣ της Βενεζουέλας αν δεν υπήρχαν αυτά τα νησιά. Και ξαφνικά η Βενεζουέλα έχει έναν τρίτον ΑΟΣ λόγω αυτών των νησιών. Και δεν είπε την τουρκική θέση. Κύριε, δεν σας αναγνωρίζω, θα έχετε μόνο 6-12 μίλια και τα υπόλοιπα είναι ΑΟΣ δικιά μας. Η Βενεζουέλα είπε, έχασα στο δίκαιο θάλασσας, δεν ψηφίζω, αλλά το σέβομαι. Μάλιστα. Η Τουρκία είπε, δεν ψηφίζω, δεν αλλά πάμε δεν στην το Αμερική σέβομαι. να δούμε λίγο. Βεβαίως. Νομίζω πως είναι ο επόμενος χάρτης. Ναι. Λοιπόν, εδώ οι Αμερικάνοι, οι οποίοι έχουν αυτή τη συμπεριφορά που έχουν στο Αιγαίο, το έχουν κάνει όμως με την Κούβα, έτσι. Με την Κούβα και με τις Μπαχάμες που βλέπετε παραπάνω. Μάλιστα. Δηλαδή δεν έχουν τις τουρκικές θέσεις. Εδώ είναι. Ούτε αυτοί έχουν. Δεν μας δείχνουν, βέβαια δεν υπάρχει λόγος να το δείξουμε τώρα. Έχουμε στον Ειρηνικό ωκεανό την ΑΟΣ της Χαβάης και τα λοιπά και της Αλάσκας, όπου η ΑΟΣ της Αμερικής είναι η πιο μεγάλη ΑΟΣ στον κόσμο. Όταν λοιπόν κατεβαίνουν από τον Καναδά, δεν υπάρχουν κράτος απέναντι. Και είναι η Πορτογαλία, η Αφρική και τα λοιπά και έχουν 200 μίλια. Μάλιστα. Βλέπετε τι γίνεται όταν πάνε στις Μπαχάμες, όπου δεν έχουν τουρκική θέση. Λένε εσείς στα νησιά δεν έχετε τα ίδια δικαιώματα μπροστά στην τεράστια αμερικανική χώρα και το σέβονται. Και όταν λέω στους Αμερικανούς γιατί έχετε αυτό το double standard και λέτε ότι τα ελληνικά νησιά δεν έχουν τα ίδια δικαιώματα που έχει η Κούβα και οι Μπαχάμες, μου απαντούν, κύριε καθηγητά, αυτά η περίπτωση του Αιγαίου είναι ειδικές περιστάσεις και η μίκρη στη θάλασσα. Γιατί μεταξύ Φλόριντα και Κούβα δεν είναι ειδικές περιστάσεις. Αυτό σας εξηγώ. Δεν είχαμε εχθρικές καταστάσεις. Αυτό είναι η φιλοτουρκική θέση τους. Μάλιστα. Λοιπόν, η CIA λοιπόν έχει βγάλει ένα έγγραφο εδώ και καιρό, το οποίο το έχετε δημοσιεύσει, ότι εν πάση περιπτώσει στο Αιγαίο, κύριε Καριώτη, δεν φαίνεται να υπάρχουν σοβαρές ποσότητες υδρογονανθράκων, παρόλα αυτά τα οποία κατά καιρούς έχουν γραφτεί, αλλά λιγότερες ποσότητες υδρογονανθράκων υπάρχουν στο Ιόνιο, στα οικόπεδα τα οποία έχουμε ούτως ή άλλως εντοπίσει, αλλά ότι το φιλέτο είναι νοτίως της Κρήτης. Νοτίως της Κρήτης σημαίνει ότι πρέπει να οριοθετηθεί κάποια στιγμή, να ανακηρυχθεί και στη συνέχεια να οριοθετηθεί η ΑΟΣ. Να μην μας θυμίσω στους τηλεθεατές μας ότι σε ανύποπτο χρόνο από έναν αξιωματικό αλλά όχι και ανώτερο μεσαίο αξιωματικό στο στρατηγείο του ΝΑΤΟ στην Νάπολη βγήκε η περίφημη ιστορία του δόγματος της Γάβδου, όπου η Γάβδος ανακηρύχθηκε γκρίζα ζώνη από τους Τούρκους. Οι Τούρκοι δεν το κάναν κατά λάθος. Σκέφτηκαν, πήγανε πίσω στα ιστορικά τους αρχεία, οι Τούρκοι διατηρούν ιστορικά αρχεία, εμείς καμιά φορά τα ξεχνάμε κύριε Καριώτη, και βρήκαν ότι η Γάβδος ποτέ δεν ανήκε στην επισκοπή της Κρήτης. Ανήκε πάντοτε στην επισκοπή της Καρθαγένης, στη Λιβύη. Και ως εκ τούτου θεωρήσανε, επειδή το Οθωμανικό δίκαιο τάχα μου κτλ, ότι η Γάβδος συνδέεται περισσότερο με τη Λιβύη παρά με την Κρήτη, οπότε να σου και μια γκρίζα ζώνη από το πουθενά. Δεν ήταν αυτό βεβαίως. Γιατί όπως έχουμε εμείς χάρτες και όπως ψάχνουμε και εμείς υδρογονάνθρακες, ψάχνανε και οι Τούρκοι, γιατί και αυτοί έχουν. Σωστά. Και αν έχετε εσείς πρόσβαση στη CIA, έχουν και οι Τούρκοι πρόσβαση στη CIA. Ναι. Άρα ξέραν πολύ καλά γιατί το κάναν και γιατί βάλαν αυτή την γκρίζα ζώνη κάπου εκεί. Παρένθεση ήταν αυτό. Εγώ θέλω να δω
υπάρχουν χάρτες που δείχνουν τις ζώνες υδρογοναθράκων σε αυτήν την περιοχή και βεβαίως και στην Κύπρο, στην Ανατολική Μεσόγειο. Νομίζω πως ένας από τους επόμενους χάρτες θα μας το δείξει αυτό. Για να πάμε να δούμε. Πάμε πιο κάτω. Να πάμε πιο κάτω από αυτό. Τον έχουμε δει αυτόν τον χάρτη. Εδώ είναι τα οικόπεδα λοιπόν της Κύπρου. Αυτά είναι τα οικόπεδα της Κύπρου που σε αυτή το πράσινο μέρος είναι αυτό που λένε οι Τούρκοι ότι είναι δικό τους. Μάλιστα. Πολύ παράνομο. Δηλαδή αυτά είναι τα οικόπεδα της Κύπρου και είναι οικόπεδα που έχουν σχέση με την οριοθέτηση. Οι Κύπροι δεν μπορούν να δώσουν οικόπεδα σε περιοχές που δεν έχουν οριοθετήσει. Γιατί είναι αυτός ο χάρτης πράσινος και είναι ο χάρτης που θεωρούν θεωρητικά οι Τούρκοι ότι είναι δικός τους? Θα πάμε στον προηγούμενο χάρτη να δείξουμε γιατί. Στον προηγούμενο ακριβώς χάρτη. Το κόκκινο που συνεχίζει προς τα πάνω. Έτσι, μπράβο. Για να δείξουμε λοιπόν τον προηγούμενο χάρτη. Θα πάμε αμέσως. Αυτό είναι να το δούμε ολόκληρο. Κοιτάξτε λοιπόν, θυμηθείτε εκείνο το πράσινο που είδαμε. Ναι. Λοιπόν, αυτός είναι ο χάρτης της Ελλάδας. Ή μάλλον της ελληνικής ΑΟΣ. Πρέπει να δείξουμε τον άλλον, αν είναι δυνατόν, αν μας ακολουθεί το κοντρόλ. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, αν δεν μπορούμε να γυρίσουμε στον επόμενο, ο οποίος είναι στην Κύπρο. Λοιπόν, και στη συνέχεια το μεθεπόμενο. Λοιπόν, για να καταλάβουμε λίγο, κύριε Καριώτη, το παιχνίδι στο μέλλον θα παιχθεί βεβαίως οικονομίες. Αυτό το ξέρουμε όλοι. Ναι. Σε μια εποχή λοιπόν όπου τα πάντα είναι ρεστά στην Μέση Ανατολή και στην Ανατολική Μεσόγειο, η αίσθηση που κυριαρχεί είναι η εξής. Κάποια στιγμή θα είναι και εφικτή η άντληση των υδρογοναθράκων στην Ανατολική Μεσόγειο. Όσο πέφτει η τιμή του πετρελαίου, τόσο αργεί αυτή η εποχή. Αυτό δεν μπορούσαν να το υπολογίσουν ούτε στην Κύπρο ούτε στην Ελλάδα κτλ. Αυτό υπάρχει παγκοσμίως. Αλλά αυτό υπάρχει παγκοσμίως. Ανεβαίνει και κατεβαίνει. Κάποια στιγμή λοιπόν, όταν ξανανεύει το πετρέλαιο σε κάποιες τιμές οι οποίες θα είναι υποφερτές για τις εταιρείες, τότε και οι υδρογονάθρακες από την Κύπρο και άλλοι υδρογονάθρακες, πιθανώς και από την Νότιο Κρήτη, να γίνουν αντλήσιμες. Δηλαδή να βγαίνει κέρδος από αυτήν την ιστορία. Αλλά κάποια στιγμή θα γίνει. Έχουμε όμως καθυστερήσει 20 χρόνια. Διότι και να αρχίσουμε τώρα, θα μπορέσουμε να έχουμε κάποια έσοδα 10 χρόνια από τώρα. Θέλω να ζητήσω τον κοντρόλ να βλέπουμε εμείς τους χάρτες τους επόμενους για να τους συζητάμε κατά τη διάρκεια της κουβέντας μας. Εδώ λοιπόν τι είναι? Εδώ δείχνει τα χωρικά ύδατα της Ελλάδας 6 μίλια. Όχι ΑΟΣ πια. Όχι ΑΟΣ, χωρικά ύδατα. Ναι. Και βλέπετε, αν πάμε στα 12 μίλια, το πρόβλημα που αντιμετωπίζει η Τουρκία. Πάει, έκλεισε το Αιγαίο. Έκλεισε το Αιγαίο. 12 μίλια είναι δεξιά. Είμαστε οι 12 μίλια δεξιά. Αλλά στα 12 μίλια είναι τα χωρικά ύδατα που προβλέπει το δίκαιο της θάλασσας και όλα τα κράτη του κόσμου εκτός Ελλάδας έχουν 12 μίλια. Και η Τουρκία έχει 12 μίλια στη Μαύρη Θάλασσα, 12 μίλια στη Μεσόγειο και 6 στο Αιγαίο. Είναι μοναδική χώρα με διπλά χωρικά ύδατα. Γιατί έχει γίνει αυτό, κύριε Καριώτη? Εγώ θυμάμαι μια θεωρία ότι αυτή η μέση γραμμή η οποία είχε υιοθετηθεί τότε, και εννοώ στο Μεσοπόλεμο, είχε να κάνει με τα κανόνια και το βεληνικές τους. Πριν ακόμη μπει η αεροπορία στο κόλπο. Σωστό. Έτσι δεν είναι? Ναι, και γι' αυτό να το εξηγήσουμε λίγο στον κόσμο. Διότι τότε το βεληνικές του Χόβιτζερ, ας πούμε, ενός καλού πυροβόλου της εποχής, των 155 χιλιοστών, ήταν τόσο. Οπότε πήραν τη μέση γραμμή, 6 και 6, 12, ώστε να μπορεί όταν. Παλιότερα τα χωρικά. Όταν πυροβολεί κάποιος από τη μία, να μην φτάσει στην άλλη. Παλιότερα η Μεγάλη Βρετανία και ακόμα και η Αμερική είχαν μόνο 3 μίλια. Και τώρα δεν είναι μόνο τα κανόνια, είναι τα αεροπλάνα. Μπράβο. Άλλαξε λοιπόν άρδιλα αυτή η ιστορία. Και γι' αυτό το λόγο σας εξηγώ. Όλα τα παραθαλάσσια κράτη του κόσμου έχουν 12 μίλια χωρικά ύδατα. Εκτός από εμάς. Να πάμε στον επόμενο χάρτη. Που δεν θυμάμαι ακριβώς ποιος είναι. Θα μου το θυμίσετε εσείς, κύριε Καριώτη. Αυτό είναι που έφτιαξε ο Μανιάτης. Αυτό είναι μια ανεπίσημη μισή ΑΟΣ της Ελλάδας που πάει από Αλβανία, Ιταλία, Αλβανία, ναι. Λιβύη και σταματάει εκεί που αρχίζει η Αίγυπτος, για να μην αρχίσουν πάλι και φωνάζουν. Εκεί λοιπόν, δεν το δείχνει αυτός ο χάρτης, δώσαμε 20 οικόπεδα σε εταιρείες για να αρχίσουν. Να προχωρήσουμε λίγο στον επόμενο χάρτη. Είναι σαφής αυτός ο χάρτης. Να, τι έχουμε εδώ τώρα. Εδώ τώρα είναι αυτό ο είναι το πεδίο σας. Ο καθηγητής ο Κονοφάγος και ο Φόσκολος, που είπανε τις πιθανές ποσότητες υδρογοναθράκων στην περιοχή. Για να τους δούμε λίγο. Και βλέπετε στα νότια της Κρήτης είναι 2,4 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα, και 4,2 δισεκατομμύρια βαρέλια. Στο δέλτα του Νείλου και λεκάνη της Λεβαντίνης που συνορεύουμε εκεί η Κύπρος, η Αίγυπτος και η Ελλάδα, και είναι 12-3, αυτή είναι η πιο πλούσια περιοχή. Φαίνεται σε αυτό το χάρτη δικό τους είναι, φαίνεται ότι στο Αιγαίο μια μικρότερη ποσότητα
και μία λίγο περισσότερη στο Ιόνιο. Νότια λοιπόν της Κρήτης και από την πλευρά που μας αμφισβητούν οι Τούρκοι υπάρχει η πλειοψηφία των... Εδώ να το πούμε. Ναι. Εδώ είναι και με τη Λιβύη. Αυτό που είναι νότια της Κρήτης... Προσέξτε, με τη Λιβύη το πρόβλημα είναι ότι οι Λίβοι από ό,τι γνωρίζω δεν έχουν τη θέση της Τουρκίας ότι αυτό είναι δικό μας νησί. Αυτοί έχουν τουρκικές θέσεις ως εξής. Αυτό είναι νησί μικρό και δεν έχει δικαιώματα. Αυτοί δέχονται τη μέση γραμμή. Απλώς λένε η μέση γραμμή οριοθέτησης ΑΟΣ Λιβύης Ελλάδας θα είναι από τη Λιβύη στην Κρήτη. Και βάζουν μέση γραμμή. Δηλαδή μας τρώνε 13 μίλια που είναι απέχει η Γάβδος από την Κρήτη. Μάλιστα. Δεν αναγνωρίζουν το δικαίωμα της Γάβδος. Εγώ θέλω να δούμε και τον τελευταίο χάρτη αυτής της σειράς. Εδώ βλέπετε κάτι το περίεργο. Το περίεργο δεν είναι. Εδώ είναι η Ευρώπη, έτσι. Αυτό είναι η Ευρώπη, αλλά αυτό δείχνει μόνο τις ΑΟΣ όλων των κρατών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και δείχνει με πράσινο τον χάρτη της ΑΟΣ της Ελλάδας, γιατί υποθέτω... Και της Κύπρου με το βαθύ Κυπαρισί εκεί. Ναι, σωστό. Απλώς θέλω να σας πω ότι... Το ενδιαφέρον βεβαίως είναι στη Βαλτική, έτσι δεν είναι, που είναι μια κλειστή θάλασσα. Βεβαίως. Αλλά και βεβαίως είναι να δούμε τις τεράστιους όγκους ΑΟΣ των διαφόρων παλαιών αυτοκρατοριών. Δες στη Μεγάλη Βρετανία, δες στην Ιρλανδία, είναι το Βυσσινί. Το πιο σημαντικό είναι ότι... Η Ισπανία, ας πούμε, έχει πολύ περισσότερο από τη Γαλλία. Η Ευρωπαϊκή Ένωση υπέγραψε δίκαιο θάλασσας, σαν κράτος. Και δεν έρχονται να μας πούνε... Θα ήθελα να το βλέπουμε μεγάλο, γιατί θέλω να δείξω τις Καναρίους νήσους, όπου η Ισπανία... Εκεί τώρα τσακώνονται οι Ισπανοί με τους Πορτογάλους. Η Ισπανία και η Πορτογαλία έχουν αντιθετικά συμφέροντα. Ακριβώς. Είναι απέναντι από το Μαρόκο, όπως παρατηρείτε στο χάρτη, και βλέπετε τους τεράστιους όγκους. Της Πορτογαλίας είναι το καφέ και της Ισπανίας που είναι δίπλα είναι από κάτω... Το υπόλοιπο. Και αυτή τη στιγμή, από ό,τι γνωρίζω, υπάρχει πρόβλημα, συνεχίζουν να έχουν πρόβλημα με αυτά τα νησιά και οι δύο χώρες θέλει η μία κάτι περισσότερο από την άλλη. Κύριε Καριώτη, φαίνεται πως το έχετε μελετήσει καλά το θέμα και φαίνεται πως έχετε και τους διάβλους εκείνους για να μπορούν να καταλάβετε, να κατανοήσετε μάλλον το τι συμβαίνει στην πραγματικότητα. Πέστε μου, πιστεύετε ότι στο άμεσο μέλλον, έχω την αίσθηση ότι οποιαδήποτε ελληνική κυβέρνηση, ανεξαρτήτου ιδεολογικο-πολιτικής τοποθέτησης, αργά ή γρήγορα, στους επόμενους μήνες, άντε στα επόμενα 1-2 χρόνια, θα αντιμετωπίσουν αυτό το ζήτημα, διότι το επιτάσσουν οι καιροί. Ιδιαίτερα σε μια ρευστή κατάσταση ασφάλειας που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ανατολική Μεσόγειο και η οποία θα συνεχιστεί για πάρα πολλά χρόνια δυστυχώς, και σε αυτό το ρευστό περιβάλλον που βρίσκεται η Τουρκία μέχρι τα μπούνια, και είναι πολύ πιθανό να συνεχίσει να μπαίνει ακόμη περισσότερο μέσα σε αυτό το βουρκάρι που λέμε της Μεσοποταμίας και της Μέσης Ανατολής. Πιστεύετε ότι θα μπορέσει να πάρει μια σειρά αυτό το πράγμα για να λυθεί επιτέλους, ή να αρχίσει η διαδικασία, εν πάση περιπτώσει? Ναι, νομίζω ότι η διαδικασία έχει τουλάχιστον ξεχαστεί αυτό το θέμα και έχουμε μείνει πίσω τουλάχιστον 20 χρόνια. Επομένως, ένα από τα πρώτα πράγματα... Να μείνω άλλα 40 και τι πειράζει. Εκκρεμότητα ιστορική λέει. Και ότι παρόλο ότι υπάρχει υφαλοκρηπίδα για να βρεις τα πετρέλαια, εάν δεν οριοθετήσεις υφαλοκρηπίδα και ΑΟΣ, που τα σύνορά τους συμπίπτουν... Κάνεις μια τρύπα στο νερό, και έχεις ανάγκη, διότι ξαφνικά βλέπεις ότι έχουμε ένα τεράστιο ορυκτό πλούτο. Επομένως, γιατί θα πάρει και καιρό μετά. Πρώτα ανακήρυξη και μετά θα να κάνουμε οριοθέτηση. Ξέρετε τι φοβάμαι εγώ, κύριε Καριώτη? Μην βρεθούμε μετά από 2-3 χρόνια πάλι σε ένα τέτοιο στούντιο στην τηλεόραση και ξαναλέμε τα ίδια και τα ίδια και προσπαθούμε να δώσουμε στον κόσμο να καταλάβει τι σημαίνει ΑΟΣ και τι σημαίνει υφαλοκρηπίδα. Αυτό είναι το οποίο φοβάμαι. Εγώ νομίζω ότι σε 2 χρόνια θα βρεθούμε πάλι εδώ και θα λέμε τα ίδια πράγματα. Μάλιστα. Πολύ αισιόδοξο είσαστε. Να σας ευχαριστήσω. Και εγώ ευχαριστώ. Καλό ταξίδι στην Αμερική. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Αυτά με τους χάρτες και τα όρια. Υπάρχει όμως και η πολιτική. Σε μια μάλιστα συγκυρία όπου η Τουρκία και η Ανατολική Μεσόγειος αποτελούν συστατικά στοιχεία της κινούμενης άμμου που αυτή τη στιγμή χαρακτηρίζει τη Μέση και Εγγύης Ανατολή. Σε αυτό το παιχνίδι παίκτες πρέπει να διαθέτουν γερά νεύρα, υπομονή και κυρίως στρατηγική. Για να δούμε.